Μάθημα 1. Κλίμα Mountain Valley. Στην κορυφή της κοιλάδας, το κλίμα είναι χαρακτηριστικό μιας ορεινής περιοχής. Αυτό ακούγεται όμορφο. Στοιχηματίζω ότι είναι αρκετά διαφορετικό από την κοιλάδα παρακάτω. Ναι, είναι πολύ πιο δροσερό και συχνά έχει αϊθαλή δέντρα τριγύρω. Λατρεύω τα αϊθαλή δέντρα. Προσθέτουν μια υπέροχη πινελιά στο τοπίο. Ακριβώς. Ο καθαρός αέρας εκεί πάνω είναι επίσης αναζωογονητικός. Θα απολάμβανα την πεζοπορία σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Πρέπει να κόβει την ανάσα. Οριστικά. Η θέα από την κορυφή αξίζει την ανάβαση. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι πεζοπορίας για να ζήσουμε αυτή την ομορφιά από πρώτο χέρι. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Μάθημα 2. Συνθήκες εργασίας. Έπρεπε να εργάζονται πολλές ώρες με πολύ χαμηλούς μισθούς και να ζουν σε συνθήκες παραγκούπολης. Αυτό είναι αποκαρδιωτικό. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι οι άνθρωποι αντέχουν τέτοιες δυσκολίες. Ναι, υπογραμμίζει την ανάγκη για καλύτερα εργασιακά δικαιώματα και προστασίες. Απολύτως. Όλοι αξίζουν να εργάζονται σε ασφαλή και δίκαια περιβάλλοντα. Είναι σημαντικό να αυξηθεί η ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτά τα ζητήματα για να προωθήσουμε την αλλαγή. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η συνηγορία μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες συνθήκες διαβίωσης. Ας υποστηρίξουμε οργανισμούς που εργάζονται για τη βελτίωση αυτών των καταστάσεων. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Δεσμεύομαι να γίνω μέρος της λύσης. Μάθημα 3. Επιτυχής διανομή. Σύντομα έγινε επιτυχημένος διανομέας μιας μάρκας πατατάκια. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Πού κατασκευάστηκαν? Παρασκευάστηκαν στην Ατλάντα της Τζόρτζια, η οποία είναι γνωστή για τα καλά σνακ. Λατρεύω ένα καλό πατατάκι. Τι τον έκανε επιτυχημένο? Η αφοσίωσή του στην ποιότητα και τις εξαιρετικές στρατηγικές μάρκετινγκ βοήθησε πραγματικά. Αυτό είναι λογικό. Οι άνθρωποι αγαπούν τα νόστιμα σνακ που προωθούνται καλά. Ακριβώς. Δείχνει πως το πάθος και η σκληρή δουλειά μπορούν να οδηγήσουν στην επιτυχία. Ας συζητήσουμε περισσότερα για την επιχειρηματικότητα την επόμενη φορά. Θα μου άρεσε πολύ. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθετε από τις επιχειρηματικές ιστορίες. Μάθημα 4. Δικαιολογίες για τον καιρό. Είπαν ότι οφείλεται σε κακές καιρικές συνθήκες, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι τους πιστεύω. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι σε έκανε να αμφιβάλλεις για την εξήγησή τους? Φαινόταν ότι ο καιρός ήταν καλός, αλλά επέμεναν ότι ήταν πολύ επικίνδυνο. Μερικές φορές, οι άνθρωποι χρησιμοποιούν τον καιρό ως δικαιολογία για άλλα θέματα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αναζητήσετε τους πραγματικούς λόγους πίσω από τις αποφάσεις. Ναι, η διαφάνεια είναι το κλειδί στην επικοινωνία, ειδικά στις επιχειρήσεις. Ας παρακολουθούμε πώς εξελίσσονται τα πράγματα και ας συλλέξουμε περισσότερες πληροφορίες. Σύμφωνος. Είναι πάντα καλό να μένετε ενημερωμένοι και να αμφισβητείτε τις ασυνέπειες. Εκτιμώ την άποψή σας γι' αυτό. Με βοηθάει να σκέφτομαι κριτικά. Μάθημα 5. Ευρωπαϊκός νόμος. Για την Ευρώπη, οι νόμοι μας θα μπορούσαν να εξαρτώνται από τον τρόπο που ψήφισαν τα αλβανικά μέλη. Δεν θα μπορούσα να παραπονεθώ γι' αυτό, γιατί αντικατοπτρίζει τη δημοκρατική τους διαδικασία. Ακριβώς. Κάθε ψήφος μετράει, ειδικά στη διαμόρφωση μελλοντικών πολιτικών.
Είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς επηρεάζουν διάφορες χώρες η μία την άλλη. Ναι, και είναι ζωτική σημασίας για τη σταθερότητα της περιοχής. Πιστεύω ότι η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε ισχυρότερες συμμαχίες. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πως αυτές οι δυναμικές επηρεάζουν την Ευρώπη. Θα μου άρεσε πολύ. Η κατανόηση αυτών των σχέσεων είναι σημαντική για εμάς. Μαζί, μπορούμε να εξερευνήσουμε περισσότερα για τη διεθνή πολιτική. Μάθημα 6. Ρουτίνα άσκησης. Γεια σου, συμβαδίζεις με τη ρουτίνα άσκησή σου τελευταία? Έχω. Προσπάθησα να παραμείνω συνεπής με τις προπονήσεις μου. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι είδους ασκήσεις έχετε κάνει? Κυρίως ένα συνδυασμός καρδίο και ενδυνάμωσης. Κρατά τα πράγματα ενδιαφέροντα. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Είναι σημαντικό να εργάζεστε σε διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Ακριβώς. Νιώθω πιο δυνατός και γεμάτος ενέργεια από τότε που ξεκίνησα. Αυτό είναι φανταστικό. Έχετε αγαπημένη προπόνηση ή μάθημα? Μου αρέσει πολύ η γιόγκα. Βοηθά στην ευελιξία και τη χαλάρωση. Η γιόγκα είναι υπέροχη. Ας προγραμματίσουμε κάποια στιγμή μαζί μια προπόνηση. Μάθημα 7. Περιήγηση σε καταχωρήσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Θα αρχίσω να περιηγούμε στις λίστες και θα συγκρίνω τιμές. Καλή ιδέα. Είναι πάντα έξυπνο να αναζητάτε τις καλύτερες διαθέσιμες προσφορές. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω καλή αξία για τα χρήματά μου. Έχετε ορίσει έναν προϋπολογισμό για αυτά που είστε διατεθειμένοι να ξοδέψετε? Ναι, έχω ένα συγκεκριμένο ευρώ στο μυαλό μου για να με συγκεντρώνει. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποφύγετε τις υπερβολικές δαπάνες. Συμφωνώ. Με βοηθά να περιορίσω τις επιλογές μου πιο αποτελεσματικά. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια με την αναζήτηση. Ευχαριστώ. Σίγουρα θα επικοινωνήσω αν έχω απορίες. Μάθημα 8. Έρευνα για την υπηρεσία δωματίου. Γεια, ξέρετε αν αυτό το ξενοδοχείο διαθέτει υπηρεσία δωματίου? Ναι, το κάνουν. Είναι τόσο βολικό όταν θέλετε να χαλαρώσετε στο δωμάτιό σας. Αυτό είναι φανταστικό. Μου αρέσει η ιδέα να απολαμβάνω ένα γεύμα χωρίς να φύγω. Ακριβώς. Είναι ιδανικό για εκείνες τις χαλαρές μέρες ή τα σνακ αργά το βράδυ. Ξέρετε τι είδους επιλογές μενού προσφέρουν? Πιστεύω ότι έχουν μια ποικιλία από πιάτα, από πρωινό έως δείπνο. Ακούγεται νόστιμο. Μπορεί να παραγγείλω κάτι ιδιαίτερο όταν φτάσουμε. Υπέροχο σχέδιο. Είναι ωραίο να απολαμβάνετε λίγο comfort food. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω κατά τη διάρκεια της διαμονής μας. Μάθημα 9. Καναδική εμπειρία. Όταν επισκέπτονται, τρώνε καναδικά φαγητά και μαθαίνουν πως είναι να ζει σε ένα καναδικό νοικοκυριό. Ακούγεται σαν μια υπέροχη πολιτιστική εμπειρία. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως το φαγητό παίζει ρόλο στις παραδόσεις. Ακριβώς. Τα καναδικά πιάτα μπορεί να είναι αρκετά διαφορετικά και νόστιμα. Δοκιμάζουν τα πάντα, από πουτίνι μέχρι τάρτες βουτύρου. Αυτά είναι μερικά από τα αγαπημένα μου. Είναι υπέροχο να μοιράζεσαι τέτοια φαγητά. Συμφωνώ. Το φαγητό έχει έναν τρόπο να φέρνει κοντά τους ανθρώπους. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα δείπνο με καναδικά πιάτα.
Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να γιορτάσετε τον πολιτισμό. Μάθημα 10. Σχέδια μεταφορών. Η μαμά της θα με οδηγήσει πίσω στο σπίτι. Χρειάζεται περίπου 1,5 ώρα για να φτάσετε εκεί. Είναι ωραίο εκ μέρους της. Είναι πάντα υπέροχο να έχεις κάποιον να σε οδηγεί. Ναι, το εκτιμώ. Με γλιτώνει από την ταλαιπωρία των μέσων μαζικής μεταφοράς. Ακριβώς. Επιπλέον, σας δίνει την ευκαιρία να συνομιλήσετε και να ενημερωθείτε. Απολύτως. Μπορούμε να μιλήσουμε για όλα τα διασκεδαστικά πράγματα που κάναμε μαζί. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα οδικά ταξίδια μπορούν να είναι μια εξαιρετική εμπειρία δεσμού. Στα σίγουρα. Θα φροντίσω να φέρω σνακ για το ταξίδι. Καλή ιδέα. Τα σνακ πάντα κάνουν τα ταξίδια πιο ευχάριστα. Ανυπομονώ για το ταξίδι για το σπίτι. Μάθημα 11. Περιστατικό καταστήματος. Μια φορά, την πήγα σε ένα κατάστημα μαζί μου και την άφησα σε ένα ράφι. Όχι. Τι έγινε μετά? Ήμασταν στα μισά του σπιτιού όταν συνειδητοποίησα ότι την είχα ξεχάσει. Αυτό πρέπει να ήταν πολύ σπανικός. Πώς το χειριστήκατε? Γύρισα βιαστικά στο μαγαζί, ελπίζοντας ότι ήταν ακόμα εκεί. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι την άφησες σε ένα ράφι. Ήταν καλά. Ευτυχώς, ήταν καλά και με περίμενε. Τι ανακούφιση. Αυτό είναι σίγουρα ένα μάθημα. Οριστικά. Τώρα φροντίζω να την προσέχω ανα πάσα στιγμή. Μάθημα 12. Αγορά φορέματος. Ναι, αγόρασα ένα όμορφο φόρεμα. Ταιριάζει τέλεια, και το χρώμα είναι υπέροχο. Αυτό είναι υπέροχο. Τι χρώμα διάλεξες? Είναι μια υπέροχη απόχρωση του μπλε. Νόμιζα ότι θα τέριαζε στο στυλ μου. Το μπλε είναι τόσο κολακευτικό χρώμα. Μπορώ να φανταστώ πόσο υπέροχο σου φαίνεται. Ευχαριστώ. Ανυπομονώ να το φορέσω για μια ειδική περίσταση. Έχετε κάποια εκδήλωση στο μυαλό σας? Ναι, έρχεται ένας γάμος που θα είναι τέλειος γι' αυτό. Πόσο συναρπαστικό. Θα φαίνεσαι εντυπωσιακή με αυτό το φόρεμα. Το ελπίζω. Θα φροντίσω να βγάλω πολλές φωτογραφίες. Μάθημα 13. Έρευνα μεταφοράς. Εντάξει, θα τα τσεκάρω. Τι γίνεται με τις μετακινήσεις εντός πόλης? Υπάρχουν πολλές επιλογές, όπως λεωφορεία και ταξί. Αυτό είναι βολικό. Προτιμώ τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Είναι συχνά πιο προσιτό. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορείτε να αποφύγετε την ταλαιπωρία του παρκαρίσματος. Ακριβώς. Θα κοιτάξω τα δρομολόγια και τις διαδρομές πριν πάμε. Αυτό ακούγεται έξυπνο. Θα μας βοηθήσει να προγραμματίσουμε τις μέρες μας αποτελεσματικά. Ανυπομονώ να εξερευνήσω την πόλη χρησιμοποιώντας τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δείτε όλα τα αξιοθέατα από κοντά. Ας φροντίσουμε να έχουμε έτοιμο σχέδιο μεταφοράς. Μάθημα 14. Ιστορία ανανά. Καθώς οι ανανάδες αναπτύχθηκαν, όλο και περισσότερη γη τέθηκε υπό τον έλεγχο της Δύσης. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς επηρέασε αυτό την ηθαγενή μοναρχία? Υπονόμευσε σημαντικά την εξουσία τους, αλλάζοντας τον τρόπο ζωής τους.
Μπορώ να φανταστώ πόσο δύσκολο πρέπει να ήταν για αυτούς. Ναι, οδήγησε σε πολλές προκλήσεις για τον τοπικό πληθυσμό. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτά τα ιστορικά συμφραζόμενα. Απολύτως. Διαμορφώνουν τους πολιτισμούς που βλέπουμε σήμερα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα θέματα. Είναι τόσο εμπλουτιστικά. Θα μου άρεσε πολύ. Η ιστορία έχει πάντα μαθήματα να μας διδάξει. Μάθημα 15. Η σημασία του ύπνου. Ο επαρκής ύπνος είναι ζωτικής σημασίας για τη συνολική μας ευεξία. Συμφωνώ απόλυτα. Δυσκολεύομαι να βρω χρόνο για ξεκούραση μερικές φορές. Ναι, είναι δύσκολο στις πολυάσχολες ζωές μας να δίνουμε προτεραιότητα στον ύπνο. Συχνά μένω ξύπνιος μέχρι αργά δουλεύοντας ή κάνοντας κοίληση στο τηλέφωνό μου. Αυτό είναι ένα κοινό θέμα. Πρέπει να επιδιώξουμε να θέσουμε όρια. Οριστικά. Η καθιέρωση ενός τακτικού προγράμματος ύπνου θα μπορούσε να βοηθήσει. Ακριβώς. Η συνέπεια είναι το κλειδί για τη βελτίωση της ποιότητας του ύπνου. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο να επιμείνουμε στους στόχους ύπνου μας. Είμαι μέσα. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε πιο υγιεινές συνήθειες. Μάθημα 16. Έρευνα ορίου βάρους. Η ευκολία αυτής της υπηρεσίας είναι εξαιρετική. Υπάρχει όριο βάρους ή μεγέθους για τα είδη. Ναι, υπάρχουν ορισμένοι περιορισμοί με βάση τον τύπο των αντικειμένων που θέλετε να στείλετε. Αυτό είναι λογικό. Θέλω να βεβαιωθώ ότι ακολουθώ τις οδηγίες. Συνήθως, οι συσκευασίες δεν πρέπει να υπερβαίνουν ένα ορισμένο βάρος, συνήθως περίπου 50 κιλά. Καλό να το ξέρετε. Και τι γίνεται με τις διαστάσεις? Το μέγιστο μέγεθος είναι συνήθως περίπου 48 ίντσες για τη μεγαλύτερη πλευρά. Μεγάλος. Θα μετρήσω τα στοιχεία μου για να διασφαλίσω ότι ταιριάζουν σε αυτά τα όρια. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Θα σας εξοικονομήσει χρόνο και πιθανές επιπλέον χρεώσεις. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στην πλοήγηση αυτής της διαδικασίας. Μάθημα 17. Συζήτηση για τα ωφέλη της εργασίας. Ανέφεραν άλλα προνόμια ή προνόμια που θα μπορούσαν να αντισταθμίσουν χαμηλότερο μισθό. Ναι, το έκαναν. Υπάρχουν πολλά μεγάλα προνόμια που συνοδεύουν τη δουλειά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Για τι είδους ωφέλη μιλάμε? Προσφέρουν ευέλικτο ωράριο εργασίας και επιπλέον ημέρες διακοπών, κάτι που είναι ελκυστικό. Αυτά είναι πολύτιμα. Η ευελιξία μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην ισορροπία μεταξύ εργασίας και προσωπικής ζωής. Ακριβώς. Παρέχουν επίσης παροχές υγείας και συνταξιοδοτικά προγράμματα. Αυτό ακούγεται σαν ένα ολοκληρωμένο πακέτο. Είναι σημαντικό να σταθμίζονται τόσο ο μισθός όσο και τα επιδόματα. Απολύτως. Ένα καλό πακέτο παροχών μπορεί μερικές φορές να αντισταθμίζει έναν υψηλότερο μισθό. Σίγουρα θα λάβω υπόψη όλους αυτούς τους παράγοντες όταν λάβω την απόφασή μου. Μάθημα 18. Αιστορικές καινοτομίες. Η τροχή που έσπροχναν το σκάφος προς τα εμπρός ήταν πολύ δημοφιλή στην εποχή πριν από τα αυτοκίνητα και τα αεροπλάνα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να ήταν μια σημαντική καινοτομία για τις μεταφορές. Ναι, αυτή η τροχή διευκόλυναν τη μετακίνηση εμπορευμάτων κατά μήκος ποταμών και καναλιών. Μπορώ να δω πως αυτό θα έφερε επανάσταση στο εμπόριο και το εμπόριο. Ακριβώς. Επιτρέπει ταχύτερη μεταφορά σε σύγκριση με τις παραδοσιακές μεθόδους. Είναι εκπληκτικό πως μια τέτοια απλή τεχνολογία μπορεί να έχει τεράστιο αντίκτυπο με την πάροδο του χρόνου.
Απολύτως. Καινοτομίες όπως αυτή έθεσαν τις βάσεις για τις σύγχρονες μεταφορές. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για το πώς εξελίχθηκαν αυτές οι εφευρέσεις. Ας εξερευνήσουμε κάποια ιστορικά κείμενα την επόμενη φορά. Θα είναι διαφωτιστικό. Μάθημα 19. Προτιμήσεις αγορών. Θα ρίξω μια ματιά σε αυτά τα δύο. Μπορείτε να μου δείξετε που βρίσκονται? Σίγουρος. Είναι ακριβώς εδώ σε αυτόν τον διάδρομο. Μεγάλος. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ποιες επιλογές είναι διαθέσιμες. Έχουν μια ποικιλία στυλ, επομένως πρέπει να βρείτε κάτι που σας αρέσει. Αυτό είναι τέλειο. Έψαχνα για κάτι συγκεκριμένο. Ελπίζω να βρείτε αυτό ακριβώς που χρειάζεστε. Πείτε μου αν θέλετε τη γνώμη μου. Το εκτιμώ αυτό. Πάντα εκτιμώ μια δεύτερη γνώμη όταν ψωνίζω. Φυσικά. Είναι ωραίο να έχεις κάποιον να μοιραστείς την εμπειρία. Ας τα δούμε μαζί. Μάθημα 20. Επιλογές φιλικές προς το περιβάλλον. Όχι, είμαι έτοιμος να πάω. Ας πάρουμε τις επαναχρησιμοποιήσιμες τσάντες μας και ας βγούμε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η χρήση επαναχρησιμοποιήσιμων σακουλών είναι πολύ καλύτερη για το περιβάλλον. Ακριβώς. Είναι μια μικρή αλλαγή που μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Επιπλέον, πολλά καταστήματα προσφέρουν εκπτώσεις για να φέρετε τις δικές σας τσάντες, κάτι που είναι ένα ωραίο προνόμιο. Ναι. Κάθε λίγο βοηθά στη μείωση των απορριμμάτων. Πάντα κρατάω μερικά στο αυτοκίνητό μου για να μην τα ξεχάσω. Έξυπνη κίνηση. Θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω κι εγώ. Ας το συνηθίσουμε. Θα είναι καλό να συνεισφέρετε θετικά. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που κάνουμε αυτό το βήμα μαζί. Μάθημα 21. Οδηγίες και πλοήγηση. Θα πρέπει να συνεχίσετε ευθεία μέχρι να δείτε μια τράπεζα. Κατάλαβα. Τι πρέπει να κάνω αφού περάσω την τράπεζα? Μετά από αυτό, στρίψτε αριστερά στο φανάρι. Εντάξει, και ο προορισμός θα είναι στα δεξιά μου. Ναι, θα είναι λίγα τετράγωνα πιο κάτω στη δεξιά πλευρά. Μεγάλος. Τώρα νιώθω πιο σίγουρος για αυτή τη διαδρομή. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Η τήρηση αυτών των οδηγιών θα πρέπει να είναι εύκολη. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την καθοδήγησή σας. Οποτεδήποτε. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε το χάρτη για κάθε ενδεχόμενο. Μάθημα 22. Γνωρίζοντας νέους ανθρώπους. Φαίνεται πολύ απίθανο να το συναντήσουμε ποτέ να διαβάζουν την εφημερίδα. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις που μπορεί να προκύψουν ευκαιρίες. Ακριβώς. Μερικές φορές, το να βρίσκεσαι στο σωστό μέρος στη σωστή στιγμή βοηθά. Το παν είναι να είσαι ανοιχτός σε νέες εμπειρίες και συνδέσεις. Απολύτως. Πιστεύω ότι κάθε συνάντηση μπορεί να οδηγήσει σε κάτι ουσιαστικό. Ναι. Ακόμη και οι περιστασιακές συναντήσεις μπορούν να μετατραπούν σε φιλίες που θα διαρκέσουν. Ας το έχουμε κατά νου καθώς εξερευνούμε νέα μέρη μαζί. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που γνωρίζω νέους ανθρώπους στην πορεία. Κι εγώ. Ορίστε για νέες περιπέτειες. Μάθημα 23. Περιπέτεια φρέσκου αέρα. Σίγουρα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο καθαρό αέρα. Ας πάμε στο σούπερ μάρκετ κοντά.
Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Θα είναι ωραίο να βγείτε έξω για λίγο. Απολύτως. Επιπλέον, μπορούμε να πάρουμε μερικά σνακ ενώ είμαστε εκεί. Ναι. Μου αρέσει να εξερευνώ τους διαδρόμους για νέες λιχουδιές. Κι εγώ. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βλέπεις τι κυκλοφορεί. Και μπορούμε να πάρουμε υλικά για δείπνο αργότερα. Φοβερή ιδέα. Ας κάνουμε μια λίστα για να μην ξεχνάμε τίποτα. Τέλειος. Ανυπομονώ για τη μικρή μας περιπέτεια. Το ίδιο και εδώ. Ας απολαύσουμε τον καθαρό αέρα και τα ψώνια μαζί. Μάθημα 24. Διαπραγμάτευση μισθού. Ναι, στην προηγούμενη δουλειά μου, διαπραγματεύτηκα με επιτυχία έναν υψηλότερο μισθό. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιήσατε? Έρευνα τα πρότυπα του κλάδου και προετοίμασα καλά την περίπτωσή μου. Αυτό είναι έξυπνο. Η γνώση της αξίας σας είναι απαραίτητη στις διαπραγματεύσεις. Ακριβώς. Έκανα επίσης εξάσκηση στον αγωνιστικό χώρο για να νιώσω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Αυτό κάνει μεγάλη διαφορά. Η εξάσκηση σας βοηθά να επικοινωνείτε αποτελεσματικά. Ναι, και παρέμεινα ήρεμος και επαγγελματίας σε όλη τη συζήτηση. Αυτή είναι η υπέροχη συμβουλή. Θα το έχω υπόψη μου για την επόμενη διαπραγμάτευση μου. Ας μοιραστούμε συμβουλές και ας βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας. Μάθημα 25. Προτιμήσεις καφέ. Γεια σου, προτιμώ τον καφέ μου χωρίς γεύσεις, μόνο την αρχική γεύση. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικές γεύσεις, αλλά το καταφέρνω. Υπάρχει κάτι παρήγορο στην κλασική γεύση του μαύρου καφέ. Απολύτως. Αναδεικνύει πραγματικά την ποιότητα των φασολιών. Ακριβώς. Έχετε κάποιο αγαπημένο μείγμα καφέ? Μου αρέσουν τα μέτρια ψητά. Επιτυγχάνουν μια ωραία ισορροπία μεταξύ δύναμης και γεύσης. Ακούγεται νόστιμο. Συνήθως πηγαίνω για ένα σκοτεινό ψητό για αυτό το τολμηρό λάκτισμα. Ωραία επιλογή. Ας φτιάξουμε μια φρέσκια κατσαρόλα μαζί κάποια στιγμή. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι μια διασκεδαστική συνεδρία γευσηγνωσίας καφέ. Μάθημα 26. Τοποθεσία ξενοδοχείου. Υπάρχουν μερικά ξενοδοχεία σε κεντρική τοποθεσία, τα οποία θα ήταν βολικά για εμάς. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το να βρίσκεστε κοντά σε αξιοθέατα διευκολύνει την εξερεύνηση. Ναι, και μας εξοικονομεί χρόνο και στη μεταφορά. Ακριβώς. Έχετε υπόψη σας κάποια συγκεκριμένα ξενοδοχεία? Σκεφτόμουν αυτό με εξαιρετικές κριτικές για την εξυπηρέτηση και τις ανέσεις. Καλή ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να μένεις κάπου άνετα. Επιπλέον, μπορούμε εύκολα να περπατήσουμε σε εστιατόρια και καταστήματα. Μου αρέσει αυτό. Ας οριστικοποιήσουμε τη διαμονή μας σύντομα. Σύμφωνος. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Μάθημα 27. Αθλητές. Ιδιαίτερα στη Σοβιετική Ένωση και την Ανατολική Γερμανία, ενθάρρυναν τις αθλήτριες στο υψηλότερο επίπεδο. Αυτό είναι συναρπαστικό. Δείχνει πως ο αθλητισμός μπορεί να σπάσει τα εμπόδια. Ναι, και βοήθησε στην προώθηση της ισότητας των φύλων στο στίβο. Ακριβώς. Αυτές οι χώρες επένδυσαν πολλά στα αθλητικά τους προγράμματα. Είναι εντυπωσιακό να βλέπεις πόσο μακριά έχει φτάσει ο γυναικείος αθλητισμός από τότε.
Απολύτως. Υπάρχουν τόσες πολλές ταλαντούχες αθλήτριες σήμερα. Ας γιορτάσουμε τα επιτεύγματά τους και ας στηρίξουμε τις γυναίκες στον αθλητισμό. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να πιέζουμε για ισότητα. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά στην προώθηση του γυναικείου αθλητισμού. Μάθημα 28. Αγκαλιάζοντας την αλλαγή. Αυτό είναι αλήθεια. Αν κάτι δεν πάει όπως σχεδιάσατε, απλώς αξιοποιήστε την κατάσταση στο έπακρο. Απολύτως. Έχει να κάνει με την προσαρμογή και την έβρεση της ασημένιας επένδυσης. Ναι, η αναζήτηση της ομορφιάς της προκλήσης μπορεί να οδηγήσει στην ανάπτυξη. Ακριβώς. Είναι μια εξαιρετική νοοτροπία να έχεις στη ζωή. Έχω μάθει ότι η ευελιξία συχνά οδηγεί σε απροσδόκητες ευκαιρίες. Κι εγώ. Η αγκαλιά της αλλαγής μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητική. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε θετικοί όταν αντιμετωπίζουμε αποτυχίες. Θα μου άρεσε πολύ. Η υποστήριξη είναι το κλειδί για να ξεπεραστούν τα εμπόδια. Μαζί, μπορούμε να μετατρέψουμε τις προκλήσεις σε θριάμβους. Μάθημα 29. Απόδραση το Σαββατοκύριακο. Γεια, φαγούρα για μια απόδραση. Καμιά ιδέα για ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο? Τι θα λέγατε για έναν παραλιακό προορισμό? Είναι τέλειο για χαλάρωση. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο ήλιο και άμμο. Ακριβώς. Υπάρχουν μερικά υπέροχα σημεία μόλις λίγες ώρες μακριά. Ας δούμε τα καταλύματα και τις δραστηριότητες όσο είμαστε εκεί. Καλή ιδέα. Θα πρέπει επίσης να προγραμματίσουμε κάποιες διασκεδαστικές εξόδους. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω νέα μέρη και να χαλαρώσω. Κι εγώ. Ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο θα είναι μια αναζωογονητική αλλαγή ρυθμού. Ας το κάνουμε σύντομα. Μάθημα 30. Αξίες της βιομηχανικής επανάστασης. Είναι απαραίτητο να αξιοποιήσουμε τη βιομηχανική επανάσταση στις αξίες μας της ελεύθερης επιχείρησης, της διατήρησης και της ανθρώπινης ευπρέπειας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να εξισορροπηθεί η πρόοδος με ηθικούς λόγους. Ναι, πρέπει να διασφαλίσουμε ότι οι εξελίξεις ωφελούν όλους, όχι μόνο λίγους. Ακριβώς. Η βιωσιμότητα πρέπει να βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των εξελίξεων μας. Και η προώθηση της ανθρώπινης ευπρέπειας στις επιχειρηματικές πρακτικές είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ. Οι εταιρείες θα πρέπει να δώσουν προτεραιότητα στις κοινωνικές τους ευθύνες. Ας υποστηρίξουμε αυτές τις αξίες στις συζητήσεις και τις ενεργειές μας. Αυτό είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να πιέσουμε για θετική αλλαγή. Ανυπομονώ να επηρεάσω. Μάθημα 31. Εστίαση σε μακροθρεπτικά συστατικά. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Προσέχετε επίσης την πρόσληψη μακροθρεπτικών συστατικών. Ναι, το κάνω. Είναι σημαντικό για να εξισορροπώ τα γεύματά μου και να παραμένω υγιής. Αυτό είναι λογικό. Η γνώση των σωστών αναλογιών μπορεί πραγματικά να βοηθήσει με τους στόχους φυσικής κατάστασης. Ακριβώς. Στοχεύω σε ένα καλό μείγμα πρωτεϊνών, λιπών και υδατανθράκων. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Βοηθά στη διατήρηση των επιπέδων ενέργειας όλη την ημέρα. Απολύτως. Επιπλέον, μπορεί να βελτιώσει τη συνολική απόδοση στις προπονήσεις. Θα πρέπει να αρχίσω να παρακολουθώ την πρόσληψή μου πιο προσεκτικά. Είναι υπέροχη ιδέα. Ας μοιραστούμε συμβουλές για τον προγραμματισμό γευμάτων.
Θα μου άρεσε πολύ. Μαζί, μπορούμε να παραμείνουμε υπεύθυνοι. Μάθημα 32. Πωλήσεις προμηθειών τέχνης. Ένα κατάστημα που γνωρίζω συχνά έχει πωλήσει σε προμήθειες τέχνης. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω κάποια νέα υλικά για τα έργα μου. Ναι, μπορεί να έχουν αυτό που χρειάζεστε σε χαμηλότερη τιμή. Αυτό είναι φανταστικό. Μου αρέσει να βρίσκω καλές προσφορές για ποιοτικές προμήθειες. Κι εγώ. Κάνει την τέχνη πιο προσιτή. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορώ να πειραματιστώ με νέες τεχνικές χωρίς να σπάω τα χρήματα. Ας το δούμε μαζί αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα μου άρεσε πολύ. Οι αγορές για είδη τέχνης είναι πάντα διασκεδαστικές. Ανυπομονώ να δω τι θα βρούμε. Μάθημα 33. Έκπληξη για γατάκι. Άνοιξα τα μάτια μου και είδα το γατάκι μου να στέκεται εκεί. Αυτό είναι αξιολάτρευτο. Τα γατάκια μπορεί να είναι τόσο περίεργα μικρά πλάσματα. Ναι, ήταν το γατάκι μου που πήδηξε στο κρεβάτι μου απροσδόκητα. Τι χαριτωμένο. Σε ξύπνησε με τις ατάκες της. Σίγουρα το έκανε. Λατρεύω το πόσο παιχνιδιάρικη και ενεργητική είναι. Τα γατάκια έχουν έναν τρόπο να ομορφαίνουν το πρωί, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Το μικρό της γουργούρισμα με έκανε να χαμογελάσω αμέσως. Είναι εκπληκτικό πως τα κατοικίδια μπορούν να φέρουν χαρά στη ζωή μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Έχει γίνει τόσο μεγάλο μέρος της ημέρας μου. Μάθημα 34. Αλέπρακον Tales. Έχετε ακούσει για το θρύλο των γαλικάτζαρων? Λένε ότι ζουν στην άλλη πλευρά του ουράνιου τόξου. Πραγματικά, πάντα πίστευα ότι ήταν απλώς ένα παραμύθι. Τι κάνουν εκεί πέρα? Προφανώς, μοιράζουν χρυσό σε όποιον φτάσει στο τέλος του ουράνιου τόξου. Ακούγεται απίστευτο. Φανταστείτε να βρείτε ένα δοχείο με χρυσό. Τι θα κάνατε με αυτό? Θα ταξίδευα στον κόσμο και θα εξερευνούσα κάθε κρυμμένο στολίδι. Τι λέτε για εσάς? Νομίζω ότι θα πρόσφερα ένα μέρος σε φιλανθρωπικούς σκοπούς και θα βοηθούσα όσους έχουν ανάγκη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι ωραίο να ονειρεύεσαι τέτοιες περιπέτειες, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ποιος ξέρει, ίσως μια μέρα βρούμε το δικό μας ουράνιο τόξο. Και θα έχουμε τη δική μας ιστορία καλικάτζαρο να πούμε. Μάθημα 35. Επιλέγοντας ένα κατοικίδιο. Λοιπόν, θα μπορούσατε επίσης να εξετάσετε ένα μικρό πουλί σαν παπαγάλος. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική επιλογή. Είναι τόσο φιλικά μικρά πλάσματα. Ακριβώς. Τα μπάτζις μπορεί να είναι πολύ στοργικά και διασκεδαστικά να τα παρακολουθείς. Ναι, και δεν απαιτούν τόσο χώρο όσο μεγαλύτερα κατοικίδια. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ιδανικά για διαμερίσματα ή μικρότερα σπίτια. Εκτιμώ πόσο εύκολο είναι να τα φροντίζεις επίσης. Οριστικά. Επιπλέον, μπορούν να είναι αρκετά διασκεδαστικοί με το κελάιδημά τους. Νομίζω ότι ένα μπάτζι θα μπορούσε να είναι μια υπέροχη προσθήκη στο σπίτι μου. Συμφωνώ. Θα φέρει λίγη χαρά και ζωή στο χώρο σας.